Μας έπιασε η όρεξη μεγαλοβδομαδιάτικα. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα που κάνουμε και την καζούρα, από την Αθήνα ακούτε και βλέπετε το Student Politics Insiders. Σήμερα είναι Μεγάλη Δευτέρα, 6 Απριλίου του 2026 και η ώρα που ανεβαίνει το επεισόδιο κλασικά είναι 7 το απόγευμα. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας, ελπίζουμε να είστε όλες και όλοι καλά, ειδικά τώρα που ξεκίνησαν οι διακοπές οι πασχαλινές. Είμαι ο Αντριτίσα. Και είμαι ο Χαράλαμπος Βελιανίτης. Και στην τεχνική υποστήριξη και τη σκηνοθεσία είναι ο Στέφανος Βελιανίτης. Και πέρα από την πλάκα που κάνουμε, έτσι διαμορφώνεται η ειδησιογραφία αυτής της εβδομάδας σε τίτλους. Σε τίτλους, στο μεγαλοβδομαδιάτικο Student Politics Insiders. Επιστολή παρέμβαση των φοιτητικών συλλόγων της Αθήνας προς τα Υπουργεία Παιδείας και Οικονομικών για το ακαθόδε ζήτημα της ακρίβειας. Ζητούν άμεσα μέτρα στήριξης για στέγαση, σύντηση και κόστος σπουδών, καταγγέλλοντας ασφικτικές συνθήκες διαβίωσης. Νέοι υπεύθυνοι αναλαμβάνουν στη Δάφνου του Φουκού καθήκοντα με φόντο τις φοιτητικές εκλογές, τα πρόσωπα ή ισορροπίες και τα πρώτα μηνύματα για τη στρατηγική της παράταξης στα πανεπιστήμια εν ώψη της προεκλογικής περίοδου, η οποία έχει ήδη ξεκινήσει. Σε τροχιά κινητοποιήσεων και διαδηλώσεων, η Ρεβάτς με πρώτο και κύριο θέμα το συντονιστικό που διεξάγει ήδη. Παρουσία και στη Σύνοδο των Βρυτάνων, για την οποία θα αναφερθούμε στην πορεία, τα μηνύματα που αναμένεται να προκύψουν από το συντονιστικό αυτό που έχει προεκλογικό χαρακτήρα. Open call για debate από τους ανεξάρτητους φοιτητές Πάντιο στο Πάντιο, μετά και το αντίστοιχο κάλεσμα της ΠΑΣΠ στη νομική Αθήνα. Όλες οι σχετικές εξελίξεις. Με αυτά πάμε να ξεκινήσουμε το μεγαλοβδομαδιάτικο Student Politics Insiders από την επιστολή των φοιτητικών συλλόγων της Αθήνας, η οποία έχει δημιουργήσει μια ιδιαίτερη εντύπωση και επειδή γράφουμε το επεισόδιο Σάββατο του Λαζάρου, τη μέρα κατά την οποία ολοκληρώνεται η Σύνοδος των Βρυτάνεων, αν προκύπτει κάποια εξέλιξη θα την ακούτε μέσα από το επεισόδιο και θα την βλέπετε και στα social media ήδη. Εν πάση περιπτώσει, οι φοιτητές λοιπόν, οι φοιτητικοί σύλλογοι της Αθήνας έχουν υπογράψει μια συγκεκριμένη επιστολή στην οποία ζητούν παρέμβαση και συνάντηση με τα Υπουργεία Παιδείας και Οικονομικών για το ζήτημα της άμεσης οικονομικής στήριξης των φοιτητών και των πανεπιστημίων. Η συνάντηση πήγε να γίνει, βασικά ζήτησαν τη συνάντηση, δεν έγινε ποτέ, με αποτέλεσμα να πάνε οι φοιτητικοί σύλλογοι, οι εκπρόσωποι τους τουλάχιστον, να οργανώσουν μια μικρή κινητοποίηση στο Υπουργείο Οικονομικών και να ζητήσουν εκεί επί τόπου άμεση συνάντηση, την οποία η ηγεσία του Υπουργείου αρνήθηκε. Με αυτή την επιστολή λοιπόν απαιτούν την μείωση και πλαφών στην τιμή πώλησης της χονδρικής και λιανικής, που περιλαμβάνει και κατάργηση όλων των έμεσων φόρων και του ΦΠΑ στα είδη πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης, την κατάργηση του χρηματιστηρίου ενέργειας, μείωση στις τιμές των φαρμάκων και κατάργηση της συμμετοχής των ασθενών, ένα έκτακτο κονδύλι στήριξης στα πανεπιστήμια για την κάλυψη των λειτουργικών αναγκών λόγω της ακρίβειας, για να δίνονται δωρεάν όλα τα απαραίτητα αναλώσιμα και για δωρεάν σύντηση χωρίς κόφτες, μείωση και πλαφών στις τιμές των κηλικιώτων σχολών, αυξήσεις στους μισθούς, πληρωμή της πρακτικής άσκησης στο ύψος του κατώτατου μισθού και μέτρα στήριξης των εργαζόμενων φοιτητών, ειδικά όσων δουλεύουν σεζόν. Πλαφών επίσης στα ενοίκια, μείωση και πλαφών στην τιμή του ρεύματος στη φοιτητική στέγη, γενναία αύξηση του στεγαστικού εισοδήματος, καμία σκέψη για χαράτσια στις εστίες, συντήρηση και αναβάθμιση των υποδομών και του εξοπλισμού σε όλες τις εστίες. Δωρεάν μετακίνηση στα μέσα μεταφοράς, δωρεάν εισιτήρια για σε ακτοπλοεία και κτέλ από και προς τον τόπο σπουδών, ένταξη στο καθεστώς αναστολής εργασίας στους εργαζόμενους φοιτητές, που μπορεί να πληγούν από τις συνέπειες του πολέμου με πλήρη μισθολογική και ασφαλιστική αποζημίωση, i.e. εστίαση και τουρισμός, και καμία σκέψη για αναθεώρηση του άρθρου 16 και επιβολή διδάκτρων στις προπτυχιακές σπουδές. Βάβη, αυτά τα μέτρα τι σκοπό έχουν και μπορούν να υλοποιηθούν σε αυτό το πλαίσιο? Τα μέτρα αυτά, αρχικά φαίνεται ότι μιλάμε για πρώτον συλλόγους που προείσταται ως δύναμη Πουκουσού και δεύτερον για συλλόγους, όπως είπες και εσύ Άντε, από όλη την Ελλάδα.
Δηλαδή βλέπουμε αιτήματα όπως είναι η κατάργηση κομίσου του εισιτηρίου στα κτέλ από και προς τις σχολές, που είναι κάτι που κυρίως το θέτουν σύλλογοι οι οποίοι βρίσκονται εκτός των μεγάλων αστικών κέντρων ή και σε αστικά κέντρα στα οποία δεν υπάρχει, όπως έχουμε στην Αθήνα, ας πούμε, η ενιαία φοιτητική κάρτα που πληρώνεις κατά 50% σχεδόν μικρότερο κόμιστο για να μπορείς να μετακινήσεις εντός πόλης, ασχέτως αν είναι από ή προς τη σχολή σου. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πάγιο αίτημα των συλλόγων της επαρχίας και είναι και ένα από τα πιο εύλογα αιτήματα που βλέπουμε σε αυτή την επιστολή. Ένα ακόμα πολύ σωστό αίτημα που γίνεται, preemptively, είναι εκείνο σε σχέση με τα χαράτσια, το χαράτσι που λέει, στις εστίες. Για μένα δεν νοείται να βάλεις κάποιο φόρο, κάποιο αντίτιμο στην εστιακή διαβίωση, διότι πολύ απλά εάν είχες χρήματα ως φοιτητής, μάλλον δεν θα έμενες στις εστίες. Δηλαδή αυτοί που εν τέλει καταλήγουν και μένουν και ζητούν και μένουν στις εστίες, είναι εκείνοι οι οποίοι έχουν οικονομικά κριτήρια και κοινωνικά κριτήρια, τα οποία ασφαλώς δυσχεραίνουν και το οικονομικό τους επίπεδο. Οπότε κάτι τέτοιο θα ήταν καταστροφικό για τα ίδια τα παιδιά τα οποία επιθυμούν να σπουδάσουν. Έτσι, για να μην το πάω το συλλογισμό ένα βήμα παρακάτω και πω ότι αυτό είναι και ένα έμεσο ψαλίδισμα των ευκαιριών κοινωνικής κινητικότητας, να μην το πάω εκεί, αν και ισχύει. Περαιτέρω, διακρίνουμε ότι τα αιτήματα των φοιτητών σε αυτή την επιστολή, των συναδέλφων και των συναδελφών, έχουν να κάνουν κυρίως με, ο χαρακτήρας τους είναι έντονης παρέμβασης. Έτσι, έντονης παρέμβασης που και από ποιον? Από το κράτος ως προς την οικονομία. Δραστική παρέμβαση εδώ που τα λέμε. Δραστικότατη, ναι, ζητάνε πλαφόν τα περισσότερα αιτήματά τους ή καταργήσεις που κάτι τέτοιο στην ελεύθερη αγορά, την οποία και προωθεί η παρούσα κυβέρνηση ως κέντρο δεξιά, είναι κάτι που φαντάζει καταστροφικό κατά κυβέρνηση μεριά, αλλά και κάτι το οποίο ποτέ δεν θα γινόταν ανεκτό από τους επιχειρηματίες του εκατέρωθεν κλάδου. Όσον αφορά τον τουρισμό που λένε, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο ίσως φεύγει λίγο έξω από τη φοιτητική καθημερινότητα. Αντιλαμβάνομαι ότι οι φοιτητές, κυρίως το καλοκαίρι ή τις διακοπές τώρα του Πάσχα, ας πούμε, προσπαθούν να βγάλουν κάποια χρήματα τα οποία θα έχουν για τον υπόλοιπο χρόνο, δουλεύοντας σε αυτόν τον τομέα του τουρισμού δηλαδή, αλλά δεν μπορείς να κάνεις ένα τέτοιο αίτημα τόσο μακρύ. Δηλαδή είναι μακρύ αυτό το αίτημα, είναι πολύ ευρύ, να το πω έτσι. Είναι ευρύ και παρατεταμένο, η αλήθεια είναι, αλλά παρατεταμένες, Μπάμπη, είναι και οι συνθήκες υπό τις οποίες υποβάλλεται αυτό το αίτημα, γιατί έχουμε έναν πόλεμο στη Μέση Ανατολή εδώ και περίπου έναν μήνα. Ασφαλώς. Μου φαίνονται πολύ λογικά τα αιτήματα που προανέφερα στην αρχή του σχολιασμού μου, αλλά επίσης και αιτήματα όπως το πλαφόν σε σχέση με τα ενοίκια, διότι όντως υπάρχει στην αγορά στέγασης, έτσι, και ιδίως σε σχέση με τους φοιτητές, όχι μόνο μια πρόθεση υπερκέρδους από αυτούς οι οποίοι μισθώνουν τα σπίτια τους σε φοιτητές, αλλά θα πω ότι υπάρχει και ένα τεράστιο περιθώριο μαύρης αγοράς που εξελίσσεται εκεί πέρα, έτσι, διότι πολλοί από εμάς είμαστε εξοικειωμένοι με συμφωνίες του στυλ 200 με τιμολόγιο και 100 στο χέρι, φερρυπίν, με μπλοκάκι και 100 στο χέρι, που μιλάμε για μαύρη αγορά, μιλάμε για μαύρο χρήμα, έτσι. Αυτά τα αιτήματα μου φαίνονται πάρα πολύ κατανοητά, σεβαστά, ενδεικτικά σε σχέση με το τι βιώνουν οι φοιτητές αυτόν τον καιρό. Παρ' όλα αυτά, αιτήματα όπως το προαναφερόμενο με τον τουρισμό, αιτήματα όπως η κατάργηση του χρηματιστηρίου ενέργειας. Και να κλείσουμε με αυτό για να πάμε στην υπόλοιπη επικαιρότητα. Διότι δεν μου φαίνονται καθόλου σωστά, όχι γενικά, αλλά στα πλαίσια αυτής της επιστολής, γιατί θεωρώ πως υποβαθμίζουν κάπως, είναι σαν να έχεις ένα τσουβάλι και να τα ρίχνεις όλα μέσα. Ακριβώς. Υποβαθμίζουν ουσιώδη αιτήματα που θα μπορούσαν να λάβουν λύση κρατική, γιατί ας πούμε το χρηματιστήριο ενέργειας είναι κάτι το οποίο δεν άπτεται στην κυβέρνηση, είναι κοινοτική οδηγία.
Οπότε δεν μπορεί η κυβέρνηση να το παρακάμψει. Όταν μπαίνει σε ένα γεωπολιτικό ή μάλλον μπλοκ δημοκρατιών, οι οποίες προσπαθούν λίγο να λειτουργήσουν σε ένα πλαίσιο ομοσπονδίας. Κάνει συζήτηση συνομοσπονδιακό πλαίσιο. Συνομοσπονδιακό πλαίσιο, μπράβο. Πρέπει να κάνεις και κάποιες υποχωρήσεις ως προς την εθνική σου κυριαρχία. Και έχουν γίνει αυτές οι υποχωρήσεις. Το χρηματιστήριο ενέργειας εφαρμόζεται. Έτσι. Τώρα, αν αυτό θα αναθεωρηθεί ή όχι, άπτεται στα μέτρα που θα λάβει πρωτίστως η Ευρωπαϊκή Ένωση και έχει προκηρύξει κιόλας η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αναμένουμε να τα δούμε. Πάντως, το τελικό μου σχόλιο σε σχέση με την επιστολή αυτή είναι ότι είναι μια ενέργεια πάρα πολύ θεσμική, που εμένα μου αρέσει η θεσμικότητα, ας πούμε, σε τέτοιες ενέργειες. Είναι τα περισσότερα αιτήματα εύλογα που αφορούν το μέσο φοιτητή και αυτό τιμά την Μπουκουσού, γιατί ακόμα μια φορά μας δείχνει ότι δεν είναι θεροβατή μόνο σε ιδεαλιστικά αιτήματα, αλλά είναι και δίπλα στο φοιτητή με τέτοιου είδους αιτήματα. Περιμένουμε να δούμε μια αντίδραση, ελπίζω να υπάρχει αντίδραση από τα Υπουργεία σε σχέση με αυτή την επιστολή. Αυτό. Ξέρεις, προσωπικό μου σχόλιο πριν πάμε στο επόμενο θέμα, ξέρεις πότε θα δούμε μέτρα? Άμα τα προτείνει η Δάπνο του Φουκού. Δεν θέλω μέτια. Αντίδραση, έστω. Η οποία Δάπνο του Φουκού, για να πάμε στο επόμενο μας θέμα, προχώρησε σε έναν ανασχηματισμό εσωτερικό, σε επίπεδο υπευθύνων. Την είχε κάνει πέρσι ένα τέτοιο ανασχηματισμό. Φέτος δεν ξέρω πώς έγινε, δεν εξηγείται, δεν εξηγούνται κάποιες αλλαγές. Πέρα από το γεγονός ότι μπορεί κάποιοι φοιτητές να έχουν ολοκληρώσει την προπτυχιακή τους πορεία, λογικά, αλλά δεν έχει σημασία. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε ορισμένες αλλαγές στους υπευθύνους. Παράδειγμα, είχαμε υπεύθυνο επαρχιακών οργανώσεων. Μισό λεπτό. Υπεύθυνο επαρχιακών οργανώσεων, είχαμε τον Άρη Πατακιάρα, τώρα αντικαταστάθηκε από την Νικολίνα Δούκη. Υπεύθυνος πολιτικού σχεδιασμού ήταν ο Αποστόλης Αγγελόπουλος, τώρα έχει γίνει η Αθηνά Σουλιώτη. Υπεύθυνος οργανωτικού παραμένει ο Στέφανος Γκέτσος. Υπεύθυνος εκλογικών, το γέλιο το ξέρουμε. Υπεύθυνος, συνάδελφος από το πολιτικό, υπεύθυνος εκλογικών διαδικασιών δεν υπήρχε, ο οποίος δημιουργήθηκε τώρα, έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Υπεύθυνος εκλογικών διαδικασιών ο Στέφανος Καλαμάρας, υπεύθυνος οργανώσεων ο Καλαμάρας. Υπεύθυνος οργανώσεων Βορείου Ελλάδος ο Γιώργος Γκίκας, υπεύθυνος τύπου και ενημέρωσης ήταν ο Κωνσταντίνος Σούζας, τώρα έγινε ο Βασίλης Ποριόπουλος. Τυχαίνει να είναι και ο πρόεδρος του Φοιτητικού Συλλόγου Ιατρικής του Απιθύτα, αν δεν κάνω λάθος. Η υπεύθυνη στρατηγικού σχεδιασμού ή από την σκητάλη την παίρνει η Νέλη Ευστρατείου από τη θέση του Δημήτρη Κίνδερλη. Υπεύθυνος δικτύου ανταλλαγής στελεχών ήταν ο Σοκράτης Λάγιος, τώρα έγινε ο Κωνσταντίνος Ρομπογιαννάκης. Υπεύθυνη πολιτικής ακαδημίας έγινε η Άσπα Μακρύ στη θέση του Γιάννη Παπαδημητρίου. Υπεύθυνος επικοινωνίας και μέσων έγινε ο Αριστοτέλης Μαζαράκης στη θέση του Γιώργου Κοντομιχάλη. Υπεύθυνος φοιτητικής μέριμνας είναι ο Θάνος Δημητριάδης. Υπεύθυνος επιστημονικών ομάδων έφυγε ο Στέργιος Καραμεσίνης Πινθάκης από εκεί, τώρα έχει γίνει ο Αλέξανδρος Ακριδάς. Υπεύθυνος εθελοντισμού, κοινωνικής αλληλεγγύης και ανθρωπίνων δικαιωμάτων είναι ο Γιώργος Παπαχριστοδούλου. Υπεύθυνος μηχανοργάνωσης και μητρώου μελών είναι ο Γιάννης Λενικάκης. Αναπληρωτής υπεύθυνοι και στους αναπληρωτές, στο πολιτικό σχεδιασμό ο Χρήστος Δαμιανίδης, στις επαρχιακές οργανώσεις ο Κωνσταντίνος Κολοβός, στις οργανώσεις Βόρειας Ελλάδας ο Γιώργος Γράψας, στον τύπο και την ενημέρωση ο Γιάννης Μπουζάκης, στον στρατηγικό σχεδιασμό ο Στέλιος Τσέλικας και στο δίκτυο ανταλλαγής τελεχών ο Άκης Παπαστεργίου. Για την ειδική γραμματεία πολιτικού σχεδιασμού, ως μέλη έχουν οριστεί οι Θέμης Κοσμάς, Μάριος Κούντης, Κωνσταντίνα Πίτα και Στέφανος Γκαϊντατζής. Και για την ειδική γραμματεία πολιτικής ακαδημίας, η Σταματίνα Μεθενίτη, ο Άγγελος Ακριβόπουλος, ο Παναγιώτης Αντώναρος και ο Κωνσταντίνος Τουγιαννίδης. Και τέλος, αναπληρωτές γραμματείς έχουν οριστεί οι Γιώργος Μπόλμπας, Γιάννης Παπαδημητρίου και Ευαγγέλης Τσιάπης. Αυτή είναι η οργανωτική ομάδα
της ΔΑΠ του Φουκού, η οποία αναθεωρείται για δεύτερη συνεχόμενη φορά μέσα σε περίοδο προεκλογικής εκστρατείας, η οποία έχει ξεκινήσει εδώ και μια εβδομάδα, αν και άτυπα, γιατί θα κάνει ένα wave down λίγο τώρα που έχουμε τις διακοπές του Πάσχα. Έλα σχόλιο. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, το περιμέναμε. Το περιμέναμε. Μετά και την αλλαγή γραμματείας βασικά. Ναι, διότι πολύ απλά πρώτον, η ΔΑΠ δεν πάει καλά πλέον στις εκλογές. Ακόμα και στη νομική δεν πάει καλά. Έχει κάποια μπλε κάστρα στα βόρεια της χώρας, Σαλονίκης, Κομωτινές κτλ. Αλλά μέχρι εκεί. Η επιρροή που κάποτε είχε αυτή η παράταξη φαίνεται να φθήνει. Εξού και η αναδιοργάνωση αυτή. Αρχικά να πω ότι με όλους αυτούς τους τίτλους γραμματιών, διευθύνσεων, καταλαβαίνουμε για ακόμα μια φορά αυτό που φωνάζουν οι άλλες αντιπολιτευτικές παρατάξεις προς τη ΔΑΠ. Δηλαδή το μέγεθος της οργάνωσης αυτής και του θεσμικού της σήματος που έχει. Θα κάνω ένα σχόλιο σε σχέση με τις ακαδημίες, έτσι, που εμείς, ας πούμε, στο πολιτικό αλλά και στη νομική έχουμε να δούμε πάρα πολύ καιρό εκδήλωση από ακαδημία της ΔΑΠ, που πάει να πει ότι αυτό το εγχείρημα ίσως ξεκίνησε υπερφιλόδοξα και τώρα προσπαθούν κάπως να το αναπροσαρμόσουν. Να το αναπροσαρμόσουν ή να το ξαναξεκινήσουν με άλλον τρόπο, με μεγαλύτερη τακτικότητα, δεν ξέρω. Σε σχέση με τη νέα διεύθυνση, ας πούμε, που είπες, εκλογικών διαδικασιών, αυτό με βάζει λίγο σε προβληματισμό. Έναν προβληματισμό που αναμένω τις εκλογικές διαδικασίες προσεχώς εντός του Μαΐου να δω, ώστε να επιβεβαιωθεί ή να διαψευστεί, θα το δούμε. Πάντως να κάνω ένα σχόλιο εξ εμπειρίας ότι είναι αρκετές φορές που η ΔΑΠ έχει φέρει κόσμο ο οποίος είναι υπεραιωνόβιος με μέτρα και σταθμά σχολών και φοιτησης, αλλά έχει φέρει και κόσμο που απαγορεύεται με βάση τη θεσμική διαδικασία να ψηφίσει, όπως είναι ενστολή, αστυνομική, λιμενική, στρατιωτική κλπ. Έτσι, έχουμε πιάσει τέτοιες περιπτώσεις, άρα δεν ξέρω ή δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς σε ποια εκλογική διαδικασία αναφέρονται, στη δικιά τους ή σε αυτή που προβλέπει το καταστατικό. Τέλος, κλείνοντας, θέλω να κάνω μια χιουμοριστική παρέμβαση σε σχέση με την διεύθυνση φοιτητικής μέριμνας. Κύριοι της ΔΑΠ, το προαναφερθέν γράμμα το οποίο εστάλει στα Υπουργεία Παιδείας και Οικονομικών, δεν θυμάμαι να έχει την υπογραφή σας. Μόλον ότι έχει όλα τα αιτήματα φοιτητικής μέριμνας που απασχολούν το μέσο φοιτητή αυτή τη στιγμή. Απ' τη ΔΑΠ έχουν διαφορετική προσέγγιση. Εφόσον είναι δικό τους άτομο στο Υπουργείο Παιδείας, μια χαρά μπορούν να το συναντήσουν επί τόπου και να παραθέσουν τα δικά τους αιτήματα. Συμφωνώ, αλλά η φοιτητική μέριμνα χρειάζεται και παρέμβαση για να πραγματοθεί. Έτσι. Ναι. Δηλαδή, το να μου κάνεις μια παρέμβαση για τη λέσχη που, ας πούμε, άρχισε να ανοίξει 3 μήνες ή κάτι, δεν μου λέει τίποτα, γιατί εν τέλει θα άνοιγε. Καλά, ή να στέλνεις επιστολές. Με επιστολές από μόνος δεν λύνουν προβλήματα. Και όταν, ας πούμε, το πιο διαταχτό, το κόμμα το οποίο τέλος πάντων στηρίζεις, δεν θα πω συντονίζεσαι, θα πω στηρίζεις. Τέλος πάντων. Έτσι, προτείνει την επιβολή διδάκτριων σε προπτυχιακά προγράμματα φοιτησης, ευχαριστώ, έτσι. Ναι, δεν αντιλαμβάνομαι ποιους αφορά ακριβώς αυτή η φοιτητική μέριμνα ή πώς ακριβώς μορφοποιείται. Αυτό σαν ένα καταληκτικό σχόλιο. Και να πούμε και στα περί εκλογικών διαδικασιών, να πω ότι η ΔΑΠ του Φουκού, δεν υπήρχε περίπτωση να μην δημιουργηθεί θέμα, γιατί τώρα παράδειγμα έχουν ήδη γίνει οι εκλογές σε 4-1 φοιτητικούς συλλόγους που έχει στήσει Πούκουσου στο ΔΙΠΑΕ, τους οποίους προφανώς η ΔΑΠ δεν αναγνωρίζει γιατί έχει τους 3.000 πλάς του ΔΙΠΑΕ Θεσσαλονίκη, στο Σύλλογο Φοιτητών ΔΙΠΑΕ Θεσσαλονίκη, και με την πρωτιά της Πούκουσου σε όλες τις σχολές προφανώς. Αλλά τέλος πάντων, το ζήτημα είναι ότι δημιουργείται μια κατάσταση η οποία αναμένεται να σχηματιστεί τον Μάιο. Να πούμε σε αυτό το σημείο, πριν συνεχίσουμε με την υπόλοιπη επικαιρότητα, ότι μπορείτε να συντονίζεστε με εμάς, με το SPY, το δίκτυο των φοιτητικών εκλογών, όπου μπορείτε να φανταστείτε.
Μας ακούτε σε Spotify, Apple Podcasts και YouTube. Μας βλέπετε στο YouTube βασικά. Μας ακολουθείτε σε Instagram, TikTok και Facebook. Στο studentpoliticsinsiders.blogspot.com ό,τι συμβαίνει και στην πλατφόρμα Substack η νέα πειραματική αγγλόφωνη έκδοση του Spy. Τώρα, πάμε στη Revanche, η οποία τρέχει τώρα τη δικιά της, το δικό της συντονιστικό, ταυτόχρονα με τις κινητοποιήσεις για τη Σύνοδο των Βρυτάνων. Πρώτα απ' όλα έχει ένα δικό της φεστιβάλ 24 με 25 Απριλίου μετά το Πάσχα. Στην πανελλαδική διαδικασία, η οποία έχει συγκληθεί για το Σαββατοκύριακο, την ημέρα που γράφουμε το επεισόδιο είναι ήδη σε εξέλιξη, αναφέρει το βασικό της κάλεσμα ότι αυτή τη στιγμή καλούμαστε να δώσουμε ιστορικές μάχες για την υπεράσπιση του δημόσιου, δωρεάν και δημοκρατικού πανεπιστημίου απέναντι σε κάθε νόμο και μέτρο που το διαλύει. Είναι στο χέρι μας συλλογικά να τα καταφέρουμε και να διεκδικήσουμε το μέλλον που μας αξίζει. Τις πιο όμορφες μέρες μας δεν τις έχουμε ζήσει ακόμα, αλλά ξέρουμε ότι μόνο εμείς μπορούμε να τις φέρουμε. Για να πάρουμε πίσω όσα μας στερούν. Στο ψήφισμα που, στην εισήγηση βασικά, στο κάλεσμα που έχουν, αναφέρονται πιο αναλυτικά στο ζήτημα των πολεμικών σειράξεων στη Μέση Ανατολή, καταλογίζοντας όπως και όλες σχεδόν οι παρατάξεις της αριστεράς τις ευθύνες τόσο στην κυβέρνηση της χώρας μας όσο και σε ΗΠΑ, ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκή Ένωση για την κατάσταση που έχει πάρει με την Παλαιστίνη και φυσικά για την στάση που έχει υπέρ του Ισραήλ τώρα που επιτίθεται μαζί με τις ΗΠΑ στο Ιράν. Επίσης υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο προκύπτει με την εμπλοκή πανεπιστημίων στα ερευνητικά προγράμματα που αφορούν το ΝΑΤΟ, ιδίως με το ζήτημα του Εθνικού Μεσοβίου Πολυτεχνείου, το οποίο απεγνωσμένα προσπαθεί να αλλάξει για της Βρετανικής Αρχής τον οδηγό σπουδών, τον οδηγό έρευνας μάλλον για τα μεταπτυχιακά προγράμματα και για τη λειτουργία του ειδικού λογαριασμού κονδυλίων και έρευνας. Ωστόσο, όπως αναφέρουν, οι φοιτητές και ο λαός και η νεολαία στέκονται με τη σωστή πλευρά της ιστορίας, με μεγάλες φοιτητικές κινητοποιήσεις, με τον αντιπολεμικό χαρακτήρα και αλληλεγγύης στους λαούς της Παλαιστίνης, του Ιράν, της Κούβας και της Βενεζουέλας. Επίσης, γίνεται μεγάλη αναφορά στα ζητήματα τα εργασιακά, με την θέσπιση του 13ωρου και την αυστηροποίηση του πλαισίου για την μετανάστευση και τις ανακλήσεις ασύλου. Γίνεται επίσης αναφορά για την δολοφονία των 5 εργαζομένων γυναικών στην Βιολάντα, στα Τρίκαλα, και φυσικά δίνεται τεράστια σημασία στα ζητήματα των τεμπών και του ΑΠΚΠ. Και προφανώς υπάρχουν σχετικές αναφορές για τα πανεπιστήμια, για την υποβάθμιση των σπουδών και του προγράμματος, αλλά και για την επιταχυνόμενη απελευθέρωση της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης από το κρατικό μονοπόλιο. Μπάμπη. Ναι, και πάλι εδώ πέρα βλέπουμε μία γκάμα ετοιμάτων, αυτή τη φορά μακροπολιτικά. Σε αντιδιαστολή με το γράμμα που επιστολή που αναλύσαμε προς τα Υπουργεία Παιδείας και Οικονομικών. Τώρα, η μπλοκή στον πόλεμο ήταν κάτι που πριν ορισμένα επεισόδια σχολιάζαμε ξανά, για το Πολυτεχνείο μιλάω, και είχαμε πει τότε ότι εντάξει, κάτσε να έρθει πόλεμος, δεν ξέρεις πώς και τι, γιατί και πότε. Θα πω ότι τώρα που ήρθε ο πόλεμος και τώρα που το πραγματικό πρόσωπο της διακυβέρνησης του Προέδρου της Αμερικής Τραμπ έχει φανερωθεί πια, είναι πιο επιτακτική παρά ποτέ η Ευρωπαϊκή Ένωση να αναπτύξει την δικιά της βιομηχανία πολεμική. Η Ελλάδα παίζει ρόλο σε αυτό. Και επιδιώκει και να παίζει ρόλο σε αυτό και είναι καλό που το κάνει. Καλό σε κακός, γιατί βρίσκεται σε μια περιοχή η οποία είναι και το σταυροδρόμι των θαλασσών, είναι στο νοτιοανατολική Μεσόγειο, έχει και περιοδικά θεματάκια με την Τουρκία, οπότε είναι επιτακτική ανάγκη. Δεν θα ξαναπώ πάλι το επιχείρημα ότι σύνδεση αγοράς εργασίας με έρευνα κτλ. Το έχω πει ήδη αυτό. Τώρα, σε σχέση με τα υπόλοιπα αιτήματα, όπως είπα, έχουν μακροπολιτικό χαρακτήρα, δεν αφορούν άμεσα τον φοιτητή,
αφορούν προβληματισμούς που ενδεχομένως κάποιοι φοιτητές που δραστηριοποιούνται σε αυτό το χώρο να έχουν. Εντάξει, αναμένουμε να δούμε τα τελικά πορίσματα που θα βγουν από αυτό το συντονιστικό και ασφαλώς να δούμε και γραμμές που θα τηρηθούν σε σχέση με την προεκλογική εξαιτία που θα ακολουθήσει η συνιστόσα. Έτσι. Και ιδίως στην τελική ευθεία για τις φοιτητικές εκλογές μετά την επιστροφή των φοιτητών από τις πασχαλινές διακοπές. Ακριβώς. Και μιλάμε για σχήματα τα οποία δεν έχουμε δει ποτέ να είναι στην πρωτοκαθεδρία φοιτητικών συλλόγων, αλλά να παίρνουν έδρες και να παίζουν ρόλο αντιπολιτευτικό, ας πούμε, ή πολλές φορές και συνδιοργανωτικό σε πολλές περιπτώσεις με την Πουκουσού. Αν και τους χωρίζουν κάποιοι παράγοντες. Εντάξει, η Revenge με την Attack, βασικά η Attack κυρίως και λιγότερο η Revenge, έχουν μια τάση για συνεργασία με την Πουκουσού, καθώς τυχαίνει να έχουν μια πιο διαλλακτική, άμα θες, προσέγγιση σε σχέση με την ΕΑΚ, όπως την ξέρουμε σήμερα προφανώς, Αράς και ΣΕΚ κτλ. Με την ΕΑΚ προφανώς, δικό μου σχόλιο, να γίνεται σε ένα ζήτημα, να γίνει τέλος πάντων σε ένα ζήτημα το οποίο δημιουργεί μια κατάσταση που τέλος πάντων δημιουργεί η ανάγκη για οργανωτική αντιπαράθεση κτλ. Από τον Νοέμβριο ειδικά και μετά έχει αποστασιοποιηθεί η αριστερά από την ΕΑΚ. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει αυτή η κατάσταση. Πάρει. Δεν έχω να κάνω κάποιο περαιτέρω σχόλιο. Περιμένω να δω τα πορίσματα του συνεδρίου για να μπορέσω να αναπτύξω συλλογισμό. Τη συντονιστική διαδικασία. Η οποία έχει και ένα προεκλογικό χαρακτήρα. Ναι. Πάμε τώρα, μου κάνει κάτι νοήμα ο συνάδελφος Στέφανος σκηνοθέτης. Πάμε τώρα να δούμε στο επόμενο θέμα μας τι συμβαίνει. Και το επόμενο θέμα μας είναι, παιδιά, οι ανεξάρτητοι φοιτητές. Τι κάνουν αυτή η ψυχή, ρε παιδιά. Παντίου. Τι κάνει αυτή η ψυχή, ρε φίλε, που τα είχε βάλει μαζί μας στις αρχές της χρονιάς και τώρα θέλει debate στα πρότυπα της ΠΑΣΠ νομικής Αθηνών, η οποία ζήτησε κάτι ανάλογο για την νομική Αθήνα. Είναι πάγιο αίτημα της ΠΑΣΠ στην ΟΠΕ. Στην ΟΠΕ. Συνόλο, όχι μόνο και στην ιατρική. Και στην ιατρική, έτσι. Και γενικά το ΠΑΣΠ, οι οποίες είναι affiliated μεταξύ τους, με κέντρο την ΟΠΕ, να προτείνουν την εμβάθυνση του δημοκρατικού διαλόγου και το προσκήνιο, έτσι, τη διαφάνεια σε σχέση με τον προεκλογικό αγώνα, έτσι, σε ένα debate μεταξύ των υποψήφιων δυνάμεων, έτσι ώστε ο φοιτητής, ο πρωτοετής, ο δευτεροετής, οποιοσδήποτε δεν θέλει να εμπλακεί, ρε παιδί μου, οργανωτικά, ας πούμε, με κάποια παράταξη, να μπορέσει να εξοικειωθεί με τις θέσεις τους και να απαντηθούν κάποια κέρια ερωτήματα που έχει σε σχέση με στάσεις που κρατάνε οι παρατάξεις αυτές. Βέβαια, γιατί αν μου επιτρέπεις, Μπάμπη, είναι η πρώτη φορά σε μη εκλογικές περιόδους, είναι η πρώτη φορά που οι προπτυχιακοί φοιτητές καλούν να επιλέξουν πολιτική δύναμη, να επιλέξουν κάποιο κόμμα, παράταξη, όπως θέλετε πείτε το. Ναι, είναι η πρώτη φορά. Γιατί άμα δεν είσαι σε εκλογική περίοδο, για βουλευτικές εκλογές, για προεκλογές, σε τέτοιου είδους σχέση, ναι, είναι τότε η πρώτη φορά που θα επιλέξουν κάποιο κόμμα, τέλος πάντων. Για πες, για να ολοκληρώσεις. Ναι, βέβαια τέτοιες πρωτοβουλίες που είναι διαχρονικά αιτήματα, όπως είπα, στις ΠΑΣΠ που συνηφαίνονται, που δραστηριοποιούνται στην ΟΠΕ και υπόλοιπων ΠΑΣΠ ανά την Ελλάδα, οι οποίες τέλος πάντων συντονίζονται μεταξύ τους κατά έναν τρόπο, έτσι, σπανίως έχουν πραγματικό αντίκρισμα, γιατί πολύ απλά οι άλλες δυνάμεις δεν επιθυμούν να εκτεθούν. Προσπαθούν να κάνουν προεκλογική εκστρατεία με τους δικούς τους όρους. Δηλαδή, εμείς που στοχεύαμε διαρκώς στη ΔΑΠ και πέρσι καταφέραμε να κάνουμε ένα είδος debate, βέβαια όχι με ανοιχτές πόρτες, αλλά σε επίπεδο vidcast, ας πούμε. Έτσι, πάλι το μέλος ΔΑΠ, το οποίο απάνταγε στις ερωτήσεις μας, ήταν από άλλο πανεπιστήμιο. Ναι. Δηλαδή, δεν θεωρώ, ιδίως στην Πάντιο με την κατάσταση αυτή που υπάρχει ένα τέτοιο debate να μπορέσει να οργανωθεί και μάλιστα να τηρηθούν
και οι διαδικασίες αλλά και η υποτυπώδης ασφάλεια, διότι η Πάντιος είναι ένα καθαρά συγκρουσιακό, ενίοτε και πολλάκι στον τελευταίο καιρό και βιαίως συγκρουσιακό περιβάλλον. Έχει μια τάση προς την αριστερά προφανώς. Τώρα από εκεί και πέρα, για να πάμε στο ίδιο το αίτημα των ΑΦΟΠΟΥ, λένε από την παράταξη ότι η οποία θα κατέβει στις φετινές εκλογές, έτσι. Την περσινή χρονιά, όπως γράφουν στην ανακοίνωσή τους, έλαβε χώρα το πρώτο debate μεταξύ φοιτητικών παρατάξεων στο Πάντιο, μια εξαιρετική πρωτοβουλία, του Ευπολιτεύεστε. Χαιρετισμούς στα παιδιά του Ευπολιτεύεστε και τον Δημήτρη τον Μυρογιάννη, για εμάς η καθιέρωσή του σε ετήσια βάση αποτελεί βασικό στόχο, επειδή μόνο θετικά μπορεί να προσφέρει στο Πανεπιστήμιο. Ως κίνημα φοιτητών που διεκδικεί την ψήφο των συμφοιτητών μας, έχουμε χρέος να σταθούμε μπροστά από αυτούς στα πλαίσια ενός ανοιχτού και δημοκρατικού διαλόγου. Μόνο μέσω τέτοιων δράσεων θα αυξηθεί η συμμετοχή των φοιτητών στις πολιτικές και εκλογικές διαδικασίες του Πανεπιστημίου. Ελπίζουμε στην συμφωνία των υπόλοιπων παρατάξεων για τη διεξαγωγή του debate. Και αυτό είναι ένα ελπιδοφόρο μήνυμα, το ότι παιδιά μπορεί να γίνει debate, μπορούν να έρθουν σε προεκλογική έστω αντιπαράθεση οι πολιτικές δυνάμεις και θα χαρούμε να το δούμε όχι μόνο στο Πάντιο αλλά και σε περισσότερες σχολές ανά την Ελλάδα. Και με αυτό πάμε να ολοκληρώσουμε το σημερινό μεγαλοβδομαδιάτικο επεισόδιο με τη Σύνοδο των Πριτάνων. Ένα σύντομο σχόλιο, γιατί την ημέρα που γράφουμε το επεισόδιο ολοκληρώνεται η Σύνοδος, δεν έχουν βγει αποφάσεις και τρέχουν και κινητοποιήσεις στη Βουλιαγμένη όπου διεξάγεται η Σύνοδος. Προφανώς έχει την παρουσία της Υπουργού Παιδείας της Σοφίας Ζαχαράκη. Υπάρχει λοιπόν αυτή η κινητοποίηση και έρχονται όλες οι πολιτικές δυνάμεις από όλο το φάσμα της αριστεράς, έχουν κατέβει στην κινητοποίηση για να ζητήσουν προφανώς δημόσια και δωρεάν παιδεία και για να δούνε τι συμβαίνει. Την ώρα που γράφουμε το επεισόδιο έχει ήδη ολοκληρωθεί μια καθιερωμένη τελευταία παρέμβαση των εκπροσώπων των φοιτητών που συμμετέχουν στις κινητοποίησεις στη Σύνοδο των Πριτάνων για να παραθέσουν τα αιτήματά τους. Έχουμε παρατηρήσει μια τάση στις τελευταίες συνόδους να επιτρέπεται μήπως να ενθαρρύνεται η παρέμβαση τους ώστε να ακούσουν οι Πριτάνοι τα αιτήματα και των οργανωμένων φοιτητών. Τύπης οργανωμένων τέλος πάντων. Όχι τύπης να ακούσουν. Ναι. Τύπης να ακούσουν. Τύπης τι εννοείς? Κατά τους τύπους. Κατ' ουσίαν δεν νομίζω. Κατά απουσίαν τριτοβάθμιους σωματείοντες. Είπες ότι ενθαρρύνεται να ακουστούν οι φοιτητές. Κατάλαβα. Ενθαρρύνεται τύπης. Ακριβώς. Γιατί δεν θα ήθελε τώρα. Ότι θα ήταν. Τα αιτήματα είναι γνωστά. Αν θέλουν να κάνουν κάτι, θα το κάνουν. Μπράβο. Τέλος πάντων. Για πέσε τώρα και σε και το δικό σχολείο για να κλείσουμε. Αυτά τα οποία η Σύνοδος των Πριτάνεων θα πρέπει να πάρει θέση, οπωσδήποτε, είναι ας πούμε το άρθρο 16, που τους αφορά άμεσα. Σίγουρα. Είναι η επιβολή διδάκτεων στα προπτυχιακά προγράμματα. Καλά, για το άρθρο 16 δεν θα μπορούσαν να κάνουν κάτι οι Πριτάνοι, στο Υπουργείο θα έκανε. Μπορεί να το μπλοκάρουν. Στην πράξη βασικά, σαν μοχλοποίηση. Ναι. Οι Πριτάνοι έχουν δύναμη, γιατί το Πανεπιστήμιο έχει το αυτοδιοίκητο. Ένα αυτό, και δεύτερον έχουν και το δικό του συντονιστικό όργανο. Οι Πριτάνοι. Και επιπροσθέτως, τελικώς, ας πούμε, ζητήματα φοιτητικής μέριμνας, όπως είναι οι εστίες που είπαμε, όπως είναι η ενέργεια στα πανεπιστήμια, όπως είναι ζητήματα υλικοτεχνικά που τίθονται στην επιστολή που πήγε προς το Υπουργείο, και αναρωτιέμαι εάν αυτή η επιστολή, έτσι, με τα συναφή αιτήματα τέλος πάντων, θα συζητηθεί στα πλαίσια της Συνόδου των Πριτάνεων. Η Σύνοδος τρέχει από την Τετάρτη, οπότε δεν ξέρω κατά πόσο θα έχει συζητηθεί αυτό. Αναμένουμε να το δούμε. Αναμένουμε να το δούμε στην πορεία και θα έχετε έτσι κι αλλιώς πλήρη ενημέρωση από τα social media του Student Politics Insiders. Πριν κλείσουμε όμως το μεγαλοβδομαδιάτικο Spy, να υπενθυμίσουμε αυτά που συζητήσαμε σε τίτλους προφανώς. Ένα λεπτάκι δώστε μου. Επιστολή παρέμβαση των φοιτητικών συλλόγων προς τα Υπουργεία Παιδείας και Οικονομικών από τους προέδρους φοιτητικών συλλόγων
που πρόσκειται στην Πουκουσού ζητούν άμεσα μέτρα στήριξης για στέγαση, σύντηση και κόστος σπουδών, καταγγέλλοντας ασφικτικές συνθήκες διαβίωσης. Νέοι υπεύθυνοι αναλαμβάνουν στη δάπτου του Φουκού ένα χρόνο μετά τον προηγούμενο ανασχηματισμό, με φόντο τις πρόσφατες εξελίξεις και την αλλαγή γραμματείας, κεντρικής γραμματείας. Τα πρόσωπα, οι ισορροπίες και τα πρώτα μηνύματα για τη στρατηγική της παράταξης στα πανεπιστήμια. Σε τροχιά κινητοποιήσεων ή ρεβάντς, αλλά και συντονιστικού, καθώς μπαίνουν στην περίοδο των φοιτητικών εκλογών. Ανοιχτό κάλεσμα από τους ανεξάρτητους φοιτητές Παντίου για διεξαγωγή debate προεκλογικού στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, στα πρότυπα του αντίστοιχου καλέσματος της ΠΑΣΠ Νομικής Αθηνών για την νομική arte. Και η Σύνοδος των Βρυτάνων ολοκληρώνεται με παρέμβαση φοιτητικών συλλόγων και εκπροσώπων φοιτητών στην ίδια τη συνεδρίαση, αλλά και για αντιπαραθέσεις γύρω από ζητήματα όπως οι υλικοτεχνικές υποδομές και το άρθρο 16. Έτσι καταγράφεται η επικαιρότητα όπως διαμορφώθηκε την τελευταία εβδομάδα πριν τις πασχαλινές διακοπές των φοιτητών, οι οποίες έχουν ήδη ξεκινήσει. Θέλω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον Στέφανο Βελιανίτη, ο οποίος ήταν στην τεχνική υποστήριξη και τη σκηνοθεσία αυτού του επεισοδίου. Θα του παρέχουμε και ψυχολογική υποστήριξη από εδώ και πέρα, έτσι όπως τα έχουμε κάνει. Θα ευχαριστούμε τον Μπάμπη, ο οποίος ήταν μαζί μας σε αυτό το επεισόδιο. Επιτέλους γύρισε, θα πω εγώ. Μην ξεχνάτε, μείνετε μαζί μας στο δίκτυο των φοιτητικών εκλογών, στο Student Politics Insiders. Είμαστε σε Instagram, TikTok και Facebook. Μας βλέπετε στο YouTube, μας ακούτε σε Spotify και Apple Podcasts. Μας ακολουθείτε στο blog μας, στο studentpoliticsinsiders.blogspot.com, οπότε έχουμε άρθρα. Ακολουθείτε και την αγγλόφωνη πειραματική έκδοση που τρέχουμε στο Substack, studentpoliticsinsiders.substack.com, πατάτε εκεί. Και από όλη την ομάδα του πάει, από μένα τον Άντρη Ντίσα, τον Στέφανο Βελιανίτη, τον Χαράλαμπο Βελιανίτη, την Παυλίνα Γιαννή, τον Γιάννη Γεωργιάδη και τον Αλέξανδρο Μπάρη, σας ευχόμαστε να έχετε υπέροχες διακοπές του Πάσχα, να τις περάσετε πολύ ωραία, να ανάψετε και κανένα κερί και καμιά λαμπάδα και για το τυπικό, να ρίξετε και καμιά κροτίδα, ξέρω εγώ, με ασφάλεια, έτσι. Και εμείς θα τα πούμε σύντομα. Θα επιστρέψουμε, θα είμαστε σε συνεχή ενημέρωση για οτιδήποτε συμβαίνει από την εκλογική εκστρατεία και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιό μας. Να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά.